σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε την πρώτη συνεδρίαση της Περιφερειακής Επιτροπής Ισότητας. Είναι η πρώτη συνεδρίαση μετά τη θεσμοθέτησή της με την καινούργια Περιφερειακή Αρχή και τα μέλη της Περιφερειακής Επιτροπής Ισότητας, όπως και φορείς που εκπροσωπούνται εδώ σήμερα, θα συνεδριάσουν προκειμένου να βγάλουμε το στρατηγικό μας σχεδιασμό για την επόμενη χρονιά και να σχεδιάσουμε δράσεις και προγράμματα τα οποία θα υλοποιηθούν από την Περιφέρεια Κρήτης σε συνεργασία με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Αυτή η χρονική στιγμή συμπίπτει με ένα πολύ μεγάλο και ευχάριστο γεγονός, την ανάδειξη της Περιφέρειας Κρήτης ως πρότυπο για την ισότητα των φύλων σε εθνικό επίπεδο από τη Γενική Γραμματεία Ισότητας των Φύλων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Υπουργείο για αυτήν την μεγάλη τιμητική διάκριση και είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για την Περιφέρεια Κρήτης να αποτελεί η Περιφέρεια πρότυπο για όλες αυτές τις δράσεις που αφορούν την ισότητα σε εθνικό επίπεδο. Οι βασικοί άξονες της Περιφέρειας Κρήτης σε ό,τι αφορά την ισότητα έχουν θεσμοθετηθεί με έναν στρατηγικό σχεδιασμό για το 2023 έως το 2025 και αφορούν τις έμφυλες διακρίσεις και τα στερεότυπα. Με βάση αυτόν τον στρατηγικό σχεδιασμό, λοιπόν, έχουμε υλοποιήσει δράσεις που έχουν να κάνουν με εκπαιδευτικά προγράμματα σε σχολεία σε ό,τι αφορά την ισότητα των φύλων και τα στερεότυπα. Έχουμε ένα εκπαιδευτικό εργαλείο, το Δέντρο της Ισότητας, που σε συνεργασία με τις νηπιαγωγούς έχει ταξιδέψει σε πολλά σχολεία και Παιδαγωγία της Κρήτης σε πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Έχουμε υλοποιήσει δράσεις που αφορούν την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο. Η τέταρτη δράση ολοκληρώθηκε πριν από λίγες μέρες σε συνεργασία με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, με τον κύριο Γιώργο Νάκο, ο οποίος έρχεται στην Κρήτη και ενημερώνει γονείς, εκπαιδευτικούς και μαθητές για τους τρόπους που μπορούν να προστατευθούν από τον διαδίκτυο και τα social media. Επίσης, έχουμε θέματα παραβατικότητας ανηλίκων. Έχουμε υλοποιήσει δράση και έχουμε κάνει προγράμματα σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Κρήτης για την παραβατικότητα των ανηλίκων, όπως επίσης και δράσεις για την σεξουαλική υγεία κοριτσιών και γυναικών και πολλά άλλα πράγματα τα οποία γίνονται σε καθημερινό επίπεδο. Και σχεδιάζουμε άμεσα τις 16ήμερες δράσεις για την βία κατά των γυναικών που ξεκινάνε στις 25 Νοεμβρίου και με μια κορύφωση στις 10 Δεκεμβρίου που είναι η μέρα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και που εκεί φιλοδοξούμε να εμπλέξουμε σχολεία της Κρήτης σε ένα πρόγραμμα που έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Επίσης, τον επόμενο Μάρτιο, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα της Γυναίκας, σχεδιάζουμε μια μεγάλη δράση, ένα project στους 4 νομούς της Κρήτης που ευελπιστούμε ότι θα υλοποιηθεί και αυτό με τη συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι βρισκόμαστε εδώ ως μέλη της Περιφερειακής Επιτροπής Ισότητας της Περιφέρειας Κρήτης για να ασχοληθούμε με θέματα ιδιαίτερα ευαίσθητα που αφορούν την ισότητα των δύο φύλων, τη θέση της γυναίκας στην κοινωνία μας και όπως μπορούμε να βοηθήσουμε όλοι οι σύλλογοι, τα σωματεία και οι φορείς.